να κάνω βιντεάκι. Και σήμερα θα παίξουμε ένα Free Fire. Λοιπόν, ναι, είδατε το σορτάκι που ανέβηκε, καταλάβατε. Οπότε ναι, πάμε τώρα να παίξουμε ένα λοβουλάκι. Ναι, πάμε να παίξουμε ένα λοβουλάκι. Λοιπόν, πάμε εδώ, πατάμε λοβουλάκι και ξεκινάμε, τέλουμε στο game. Και είμαστε μέσα στο game. Λοιπόν, πάμε. Ανάβω λίγο το λίγο. Person 6-7. Me not 6-7. Πάμε. Λοιπόν. Πάμε στο game. Πάμε στο Deagle. Και Deagleίζω. Έλα ρε νουμπάκης. Τσαπίγαλε bro, τσαπίγαλε εδώ. Τι χώρο έχω φτιάξει. Το καλύτερο χώρο του κόσμου bro. Δηλαδή, ναι, το top χώρο. Λοιπόν, παίρνουμε ένα σκοτό, ένα empty και ένα πάνω. Ναι, αυτό. Και ένα φλάγκο. Πήγα μακρινά μόνο. Ναι, είχαμε πει το νουμπάκι τώρα, αλλά δεν σου πάμε. Πείτε με νουμπάκι. Λοιπόν, πάμε. Watch out now. What the heck? Got it. No, más que ves. Ure. Dead, my friend. Run. No one can track me down. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας.